Οι καταστροφικές συνέπειες των σεισμών Σαρκαλοχώρη, Πάρνηθα και Τουρκία μπήκαν στο επίκεντρο ειδικών στη διάρκεια ημερίδα στο Ηράκλειο, τονίζοντας την ανάγκη βιώσιμων κατασκευών με σεβασμό προς το περιβάλλον, ενώ παράλληλα επισημάνθηκαν οι αδυναμίες γύρω από την αποκατάσταση των υποδομών μετά από φυσικές καταστροφές. Αυτό το είδαμε πολύ καλά στο σεισμό της Τουρκίας. Σε αυτή την πόλη είναι ένας κεντρικός δρόμος, είναι μια σειρά από πολυκατοικίες. Ξεκινήσαν να χτίζουν από το κέντρο της πόλης προς τα έξω, επεκτείνοντας την πόλη με τον ίδιο τρόπο που κάνουμε και εμείς στην Ελλάδα. Σταδιακά προχωρώντας, έλεγε ότι το έδαφος ήταν χειρότερο και οι πολυκατοικίες αρχίζαν να γέρνουν μέχρι που υπήρχαν κάποιες πεσμένες. Τι είχε γίνει, αυτό που κάνουμε και στην Ελλάδα. Πηγαίνει ένα. Ο ιδιοκτήτης δεν θέλει να δώσει χρήματα για γεωτεχνικό σχεδιασμό. Είναι ντροπή για μας αυτή τη στιγμή να βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Οι άνθρωποι ακόμη να βρίσκονται στα κοντέινερ. Έχουμε κάνει την πρόταση παράλληλη με ΦΟΤΕΑ και με εσάς ότι θα έπρεπε να υιοθετήσει το θεσμό του εξωτερικού συνεργάτη. Μη μου πείτε ότι η Νέα Δημοκρατία έχει αντίληψη κουμπουέ και δεν θέλει τους εξωτερικούς συνεργάτες, σε όλα το έχει υιοθετήσει η κυβέρνηση. Σε όλα. Σε όλα έχει υιοθετήσει τις δουλειές έξω. Και στο συγκεκριμένο όχι, λέει κρατικό μοντέλο. Δυστυχώς, το κράτος μας, η πολιτεία όλη, δεν υπάρχει πρόνοια συντονισμού μετά από μεγάλες καταστροφές. Στο σεισμό του Αρκαλοχωρίου που συμπληρώνονται 3 χρόνια, δυστυχώς φαίνεται η ανεπάρκεια του κράτους στο πώς θα αντιμετωπίσει το πρόβλημα μετά από ένα σεισμικό φαινόμενο. Το 1999 με το σεισμό που έγινε στην Πάρνηθα, που ήταν και ο μεγαλύτερος σεισμός που έχει γίνει στη χώρα μας τελευταία 50 χρόνια, ήταν η αφορμή για να ξεκινήσουν να συντάσσονται οι αντισεισμικοί κανονισμοί. Το πρόβλημα είναι με τα παλιά κτίρια, με το κτηριακό απόθεμα το παλιό, του πρώτου 50, το πρώτου 70. Όπως τονίζουν, σημαντικό ζήτημα αποτελεί η εκπόνηση γεωτεχνικών μελετών, καθώς παρέχονται ουσιαστικές πληροφορίες σχετικά με τα γεωλογικά χαρακτηριστικά, τις φυσικές ιδιότητες του εδάφους, καθώς και τους πιθανούς κινδύνους που μπορούν να επηρεάσουν κάθε κατασκευαστικό έργο. Όπως υποστήριξε ο πολιτικός μηχανικός Χρήστος Γκαρλέλης, αρκετοί ιδιώτες δεν δίνουν βαρύτητα στο γεωτεχνικό σχεδιασμό λόγω κόστους. Πολλές φορές βρισκόμαστε να χτίζουμε σε εδάφη τα οποία είναι ιδιαίτερα μαλακά. Αυτό δημιουργεί μια άλλη συμπεριφορά των κατασκευών από αυτή που περιμένουμε. Άρα ακόμη και σε μικρά κτίρια πρέπει να λαμβάνουμε, όπως αυτά του Αρκαλοχωρίου, πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη το έδαφος. Ένα πράγμα το οποίο πρέπει να γίνεται είναι πρέπει να γίνονται γεωτεχνικές μελέτες. Δεν γίνονται γενικά γιατί αυτές επιβαρύνεται ο ιδιώτης. Ο ρόλος του εδάφους στη σεισμική απόκριση των κτηριακών κατασκευών αναπτύχθηκε στο πλαίσιο ημερίδας που διοργάνωσε ο Σύλλογος Πολιτικών Μηχανικών Ανατολικής Κρήτης σε συνεργασία με την Περιφέρεια Κρήτης.